Λοιπόν, γεια σας. Όσοι έχετε κατεβάσει την άμεση, όσοι έχετε εκπαιδευτεί πάνω στην άμεση, είστε σε θέση να διακρίνετε. Καταρχήν σήμερα θα σας μιλήσω για MidleBet. Φαντάζομαι ξέρετε τι είναι. Θα σας μιλήσω για τον ορισμό του MidleBet. Αλλά θα σας δώσω δωρεάν ένα προγραμματάκι το οποίο θα σας λύσει τα χέρια. Όσοι λοιπόν ξέρετε την άμεση, έχετε εκπαιδευτεί πάνω στην άμεση, μπορείτε να διακρίνετε εύκολα περιπτώσεις εδώ πέρα όπου μπορούμε να πάμε στο 2-3 γκολ. Τώρα, τι θα κάνουμε? Θα κατεβάσετε όλα τα premium μέλη. Σας έχω ανεβάσει το συγκεκριμένο Excel για ελεύθερο download. Έτσι, ένα δωράκι από μένα για εσάς που επιλέξατε το premium πακέτο. Και θα πηγαίνετε στα παιχνίδια τα οποία έχετε ορίσει ότι θα είναι 2-3 γκολ και θα παίζετε στη μια εταιρεία 2-3 γκολ και στην άλλη εταιρεία 2-4 γκολ, το ίδιο παιχνίδι. Εδώ πέρα λοιπόν το εξελάκι αυτό, το προγραμματάκι αυτό τι κάνει? Θα μου ορίσετε, συμπληρώνετε καταρχήν, αφού το κατεβάσετε, συμπληρώνετε μόνο τα CL παιδεία, τίποτα από τα άσπρα. Θα ορίσετε ποιο θα είναι το κέρδος σας, το καθαρό κέρδος που θέλετε να έχετε σε ένα παιχνίδι. Εδώ πέρα βλέπετε ότι είναι τικαρισμένο το 5, μπορείτε να το κάνετε 10, μπορείτε να το κάνετε 2 ευρώ, μπορείτε να το κάνετε όσο θέλετε εσείς. Και από εκεί και πέρα θα παίζετε, ας πούμε ότι είναι ένας αγώνας, γράφω ομάδα Α, ομάδα Β και θα μου βάλετε την απόδοση που έχει το 2-3 γκολ, αφού επαναλαμβάνω δεν βαράμε ό,τι να είναι αγώνες οι οποίοι είναι για 2-3 γκολ, έτσι. Και βάζουμε εδώ πέρα την απόδοση 1,95 στο 2-3 γκολ και πάμε στην άλλη εταιρεία και παίζουμε το ίδιο παιχνίδι 2-4 γκολ. Συμπληρώνουμε εδώ την απόδοση, ας πούμε ότι έχει 1,50 και πατώντας το Enter ή αλλάζοντας το βελάκι βλέπουμε το τι πρέπει να ποντάρουμε. Στη μία εταιρεία για το 2-3 γκολ πρέπει να ποντάρουμε 1,05 και στη δεύτερη εταιρεία που θα παίξουμε το 2-4 γκολ θα πρέπει να ποντάρουμε 2 μονάδες, 2 ευρώ, 2 δολάρια, ανάλογα τι θέλει ο καθένας, 2. Βλέπουμε λοιπόν ότι το συνολικό ποντάρισμα θα είναι 3,05. Τώρα τι γίνεται? Στο win-lost, ας πούμε ότι το παιχνίδι έχει ολοκληρωθεί και έχει πάει το σκορ 1-1. Στο 1-1 έχουμε πιάσει το 2-3 γκολ, θα πάμε εδώ και στο βελάκι δεξιά θα πατήσουμε win και βλέπουμε ότι πατώντας το win μας βγάζει εδώ δίπλα το καθαρό κέρδος. Πάμε, αφού πήγε το παιχνίδι 1-1, να συμπληρώσουμε εδώ το πινακάκι και για τα 2-4 γκολ. Κάνουμε κλικ και δεξιά ανοίγει βελάκι, βάζουμε win και βλέπουμε ότι και εδώ κερδίζουμε 1 ευρώ καθαρό κέρδος και συνολικό καθαρό κέρδος 2 ευρώ, όσα ζητάμε. Αυτόματα, αφού έχουμε συμπληρώσει εδώ win και εδώ win, είτε lost να βάζαμε εδώ και εδώ win, είτε και εδώ lost, αυτόματα μας ανοίγει εδώ από κάτω στην από κάτω σειρά το ποσό αυτόματα, το ποσό που θέλουμε να κερδίσουμε στο επόμενο παιχνίδι. Ας πούμε ότι το επόμενο παιχνίδι είναι ομάδα Γ με ομάδα Δ. Και εδώ 2-3 γκολ, πόσο είναι η απόδοση? Βλέπετε κάτι καταρχήν, αν δεν συμπληρωθεί ο αγώνας, αυτά τα κουτάκια εδώ δεν γεμίζουν. Οπότε πρέπει να συμπληρώσετε και τον αγώνα, να κρατάτε δηλαδή το ιστορικό, να συμπληρώσετε εδώ τον αγώνα, ούτως ώστε να ανοίξουν εδώ οι τιμές. Πάμε λοιπόν στο ομάδα Γ, ομάδα Δ, συμπληρώνουμε ας πούμε ότι έχει 1,98 το 2-3 γκολ και το 2-4 γκολ ας πούμε ότι έχει 1,55. Βλέπουμε τι πρέπει να ποντάρουμε για το 2-3 γκολ και για το 2-4 γκολ, ούτως ώστε να πάρουμε καθαρά κέρδη, αυτό εδώ που ζητάμε εδώ πέρα, το 2 ευρώ, το 2 μονάδες. Ας πούμε ότι το παιχνίδι έληξε 2-2, 4 γκολ μπήκανε. Οπότε το πρώτο ποντάρισμα, το 2-3 γκολ το χάσαμε. Πάμε εδώ και βάζουμε το lost. Και πάμε εδώ στο 2-4 γκολ και βάζουμε το win, αφού πήγε 2-2. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι συνολικά στο παιχνίδι αυτό χάσαμε 2 λεπτά. Ποντάραμε συνολικά 2,84 και έχουμε επιστροφές 2,82. Έτσι, χάσαμε 0,02. Αφού λοιπόν δεν πετύχαμε το στόχο
που ο στόχος ποιος ήταν? Ο στόχος ήταν να κερδίσουμε 2 ευρώ καθαρά κέρδη. Βλέπετε ότι αυτόματα, αφού συμπληρώσαμε εδώ τα win και τα lost, αυτόματα εδώ από κάτω μας έχει ανοίξει το ζητούμενο καθαρό κέρδος που θέλουμε στον επόμενο αγώνα που θα παίξουμε. Έτσι λειτουργεί το προγραμματάκι, είναι εύκολο, αρκεί να μου συμπληρώσετε μόνο μία φορά εδώ αρχικά πάνω το ποσό που θέλετε να κερδίσετε και μετά να μου συμπληρώνετε μόνο τα μπλε κουτάκια. Επαναλαμβάνω όμως, ακόμη και να συμπληρώσετε, κοιτάξτε εδώ λίγο, αν συμπλήρωνα εγώ μόνο την απόδοση, δεν μου έβγαζε τα επόμενα κελιά. Πρέπει να συμπληρώσω και εδώ την ομάδα. Εύκολο το προγραμματάκι, δουλέψτε το. Να πω ότι αντί για 2-3 γκολ εδώ, ποντάρισμα και απόδοση 2-3 γκολ, αυτά μπορείτε να τα αλλάξετε εσείς. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Μπορείτε να παίξετε εδώ να βάλετε το over 2,5 γκολ και εδώ στο απόδοση 2, στο ποντάρισμα 2-4 ή απόδοση 2-4 μπορείτε να το αλλάξετε και να βάλετε under 3,5 γκολ. Έτσι, για να λειτουργήσει και το MindBet. Γιατί το MindBet, είπαμε, είναι το ενδιάμεσο στοίχημα. Ποντάρουμε δηλαδή πάνω στο ενδιάμεσο στοίχημα. Αυτά. Κατεβάστε το ελεύθερα. Είμαι στη διάθεσή σας. Θα κάνω και ένα live σχετικό για κάποιον ο οποίος θα μαζέψω έτσι τις απορίες σας. Για κάποιον ο οποίος δεν το έχει καταλάβει πώς δουλεύει ή γενικότερα περί Mindlink. Αυτά.